Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Αυτό το βίντεο το κάνω για να σας πω τι σχέδιο έχει το κανάλι μου. Το κανάλι μου θέλω να είναι ένα βοηθητικό με στοιχείο που να χρησιμοποιήσουμε κάποιοι νέοι παίκτες σε καινούργια παιχνίδια. Γενικά τώρα θα ασχοληθώ με το Minecraft. Πείτε το όποιος χρειάζεται βοήθεια, αφήστε το στα comments, πείτε μου που έχετε δυσκολία και εγώ θα σας την κλείσω. Θα σας απαντήσω. Όπως σας είπα, με 100 like και 500 views θα κάνουμε ένα νέο snapshot και απλά ήθελα να το κάνω σε αυτόν τον κόσμο, γιατί όπως είδατε στο προηγούμενο βίντεο έκανε για τα instant mode, το instant mode όπως είδατε έχει αυτό το σπίτι που στη φάρμα δεν μπορούσα να σας τη δείξω στο super flat γιατί ουσιαστικά μας έδειξε τον ουρανό. Επίσης θα πάω σε θάλασσα για να σας δείξω πώς φαίνεται το water base μέσα στη θάλασσα, αλλά εγώ θα σας λέω την ώρα που θα πάμε πώς θα είναι. Χρειάζομαι πραγματικά τη βοήθειά σας με like, να μου μιλάτε γιατί μου αρέσει πάρα πολύ και σίγουρα θα σας απαντήσω. Θα ήθελα επίσης να μου πείτε στα σχόλια από κάτω αν θα σας άρεσε να κάνω mode snapshot για το Tornado mode. Δεν ξέρω αν θα σας άρεσε, εγώ μάλλον θα το κάνω έτσι κι αλλιώς γιατί μου το έχει ζητήσει ένας φίλος μου να τον βοηθήσω και θα σας δείξω, θα το ανεβάσω και αυτό και περιμένω τα like σας, τα σχόλιά σας. Αυτό ήταν που ήθελα να πω. Για 10 μέρες θα λείψω και για 10 μέρες, για μια εβδομάδα θα λείψω, μην ανησυχείτε, θα επιστρέψω και θέλω να σας υπενθυμίσω ότι να επισκέφτεστε το razer.com που εκεί πέρα θα βάλω και στο description ένα link τέλος πάντων για την ιστοσελίδα, όπως έβαλα και στην προηγούμενη για τα modes. Και τώρα ας δούμε πώς είναι το water base. Έτσι είναι μέσα στο νερό. Δεν θέλω να σας το δείξω μέρα, γιατί μέρα καταρχήν δεν μπορούν να έρθουν τα τέρατα, έτσι, εννοείται αυτό. Και εσείς μπορείτε κατευθείαν να ανοίγετε την πόρτα, να βγαίνετε και αυτό ήταν όλο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε από το Mr. Osiris, Αναζιού. Γεια σας και καλή Ανάσταση σε όλους. Γεια. Razer